Ωραία. Πάλι για Skyward. Ναι. Πηγαίνουμε. Περίμενε. Ωραίος κόσμος. Φίλε μου, αχ φίλε μου. Πέφτω. Πολύ τόξα. Για πες τι να κάνω τώρα. Πάρτε ένα ξύνο και σκάψε για diamond. Επειδή είδα κάτι. Τη λάβα. Και τις πανοπλίες πάρε. Θα φτιάξω πανοπλία της ώρας. Καλά, πάρτε σε αυτές. Μην τυχόν. Και Ναι. σου ήρθε κανένας. Ωραία, παίρνουμε και αυτό. Και πηγαίνουμε να φτιάξουμε. Ωχ, ένας πηγαίνει στο νησί. Το μεγάλο. Και από την άλλη πλευρά. Περιχετών. Δύσκολος. Και από την άλλη πλευρά πηγαίνει ένας. Ναι. Όχι, απ' την άλλη είναι καλό το παιδί. Ένας έχει πάει ήδη πάνω. Μπα, αυτός είναι από την αρχή. Άσον αυτόν. Στόχευσε τον άλλο. Βάζει τείχο επίτηδες για να μην πέσει. Ναι. Πω. Μην κλωβεύεις τόξα. Ωραία. Πάμε εδώ να δούμε τι έχει. Πηγαίνουμε, ανοίγουμε, παίρνουμε και τρέχουμε. Πηγαίνουμε. Όχι, έφτασε ο ένας. Καλά, δεν πειράζει. Γιατί είναι κάποιος εκεί. Όχι, δεν είναι, απλά να δω τι έχει. Έχει πάρα πολύ αέριο. Πρόσεχε, μην προχωρήσεις. Δεν έχει τίποτα άλλο. Ρε φίλε. Έλα τώρα. Ας προετοιμάσουμε το τόξο. Πηγαίνουμε εδώ. Α, καλά, εντάξει, μάχης, κατάλαβα. Ας πάμε απέναντι. Όπα. Το παράτσα. Όχι, δεν πέθανε. Και ξανά! Ωραία, προετοιμαζόμαστε για να τους σκοτώσουμε. Περιμένουμε. Ωραία. Όχι, είμαι στο κεντρικό νησί. Αχ, τρέμουλο. Ας βάλουμε όλο λάβα. Πάρτο, πάρτο.
Ωραία. Είναι και αυτά. Βάζουμε και την έλαβα. Τι, γιατί... Ξαναπέφτω. Όχι, είναι αυτό στη μέση. Α, έχεις σπηλί, έχεις σπηλιά. Ωραία. Έλα. Πέφτουμε, γιουπι. Πάρε. Ωραία, τόξο. Μαγικό μήλο. Ωραία. Παίρνω και αυτό για να ψήσουμε το διαμάντι. Πάρουμε και eggs. Βάλτε εδώ, βάλτε τα eggs. Στο TNT. Όχι ρε. Καλά, δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Ήταν αυτό λίγο γρήγορα. Κάνουμε γρήγορα εδώ. Πάρε. Τελικά τα αυγά τα χρειαζόμαστε. Γρήγορα βάλτε εδώ πέρα τα αυγά. Το κάρβουνο εδώ. Το κάρβουνο εδώ. Α! Φίλε! Καλά. Κάντε like και τα λέμε την επόμενη φορά.